Δείτε αυτό το κορίτσι που βρίσκεται ξαφνικά περικυκλωμένο από δεκάδες αλλοδαπούς οι οποίοι χειρονομούν σε βάρος της. Προσπαθεί να ξεφύγει. Δεν τα καταφέρνει. Σε σπάσε λυγμούς, καλεί σε βοήθεια. Κανείς όμως δεν βρίσκεται εκεί για να τη βοηθήσει. Για 3 λεπτά της ώρας ζει εφιαλτικές στιγμές μέσα στον όχλο. Καταφέρνει μόνη να φτάσει έξω από το πλήθος. Με δάκρυα στα μάτια λέει στους αστυνομικούς που όλη αυτή την ώρα παρακολουθούσαν αμέτωχοι. Αυτό που συνέβαινε, αυτό που έζησε. Αυτό που είδα, μα το Θεό, δεν το έχω ξαναδεί. Πέσανε όλοι από πάνω μου, δηλαδή δεν το έχω ξανανιώσει αυτό. Έχασα την αδερφή μου, έχασα την άλλη την κοπελιά, ψαχνόμασταν. Πραγματικά οι χειρονομίες τους όχι απλά ήταν απρεπέστατες. Δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε καν που μας αγγίζουν, δηλαδή δεν αφήσανε τίποτα. Ώρα 12:30. Οι επιθέσεις έχουν επεκταθεί σε διάφορα σημεία της πλατείας. Η γυναίκα που βλέπετε έχει δίπλα της τα 2 της παιδιά. Μία μάζα πέφτει επάνω της. Προσπαθούν να ξεφύγουν. Πέφτουν κάτω. Μας αποθούσαν εχθρικά. Ένιωσα ότι απειλούμε. Είχαμε βάλει στη μέση το παιδί και τον σπρώχνανε, να σπρώχνει το παιδί και το παιδί να σπρώχνει εμένα και φώναζε το παιδί, μη με σπρώχνετε. Άλλη μια κοπέλα ζει εφιαλτικές στιγμές στα χέρια αυτών των συμμοριών. Κλαίει ασταμάτητα. Ένας από το πλήθος προσπαθεί να τη σώσει. Επιδρομή κάφρων. Ναι. Για ομάδες ολόκληρες που μπαίνανε μπουλούκι και σέρναν μπροστά τους ποδοπατέντας. Η μία μου κόρη ευτυχώς γλίτωσε, εννοώ ότι δεν ποδοπατήθηκε όσο έπρεπε. Η άλλη ποδοπατήθηκε. Εικόνες ντροπής και έσχους στην καρδιά της Αθήνας. Πλατεία Συντάγματος λίγο πριν την αλλαγή της χρονιάς. Ανυπεράσπιτες γυναίκες, μητέρες με μωρά στην αγκαλιά που βρέθηκαν στο κέντρο της Αθήνας για να υποδεχτούν τον νέο χρόνο. Έζησαν στιγμές φρίκης στα χέρια μεμονωμένων ομάδων αλλοδαπών, οι οποίοι τις χτυπούσαν. Όσο για την αστυνομία, απλά παρακολουθούσε. Τρομοκρατημένες οι κοπέλες που προσπαθούν να περάσουν μέσα από το πλήθος. Πέφτουν στα χέρια των αλλοδαπών όμως. Και να είναι καλύτερο από το μεσόλεπτο. 5,8 σκέτο που ήταν το 2001. Επίσης, επικρατεί πανδαιμόνιο. Οι αστυνομικοί δεν μπορούν να παρέμβουν και οι Αθηναίοι γίνονται έρμεο των Αλβανών που γιορτάζουν. είναι ένα λάθος που πατώνει μες στο πλήθος. Έχω παγώσει εντελώς, δεν ξέρω αν είναι ζωντανός. Δεν σ' ακούω, η απλέμα μου χτυπάει. Χτυπάει μια, χτυπάει δυο, χτυπάει. Πόσες φορές έχω πεθάνει με θυμάμαι. Πόσες αγάπες μου γυρίσανε. Οι λιγοστοί Έλληνες που είχαν συγκεντρωθεί αποχωρούν, ενώ οι άνδρες της δημοτικής αστυνομίας κάνουν έκκληση να απομακρυνθούν τα μικρά παιδιά. Πρέπει να φύγουμε, τα παιδιά να φύγουν από εδώ. Γιατί θα γίνουν επεισόδια, λέει. Έτσι είπε το οργάνο της τάξης. Άνδρες της υπηρεσίας μέτρων τάξης ακροβολίστηκαν γύρω από την πλατεία και συνέλαβαν 5 αλλοδαπούς. Δεν λοιπόν να έρθουν, και όταν θα γίνει να πω ευχαριστώ κάποιους ανθρώπους, με βοήθησαν πάρα πολύ. Δεν με κάνει καλά να γνώρισα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν βλέπεις τη χέρι μας έχει ολοδαπή, μας έχει ξεφτυλίσει, δεν μπορεί να περπατήσει κανένας. Αστυνομία δεν μιλάει, σπασμένο χέρι, πρέπει να φύγουμε, δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε, τι πρέπει να γίνει. Οι άλλοι υποθύμιες, τι πρέπει να γίνει.